Τι σκέφτεσαι, τι σε βασανίζει, πάλι την κυβέρνηση συλλογέσαι? Πιστεύω ότι εμείς που αγωνιστήκαμε ξέρουμε το καλό της πατρίδας, όχι αυτός. Την ομιλία την απευθύνω εγώ στον Μαυρομιχάλη, έτσι. Η ομιλία είναι προς τον κόσμο, ο Μαυρομιχάλης είναι απλά παρόν. Επιλέχθηκα να θεμελιώσω κυβέρνηση. Μια κυβέρνηση καθώς πρέπει ζει, ευτυχεί τους ζωντανούς, ανασταίνει τους νεκρούς, διότι του θανάτου ζημιά, καθώς και τις αδικίες διορθώνει. Δεν ζει ο άνθρωπος, ζει το έργο του. Το έργο του φέρει αποτελέσματα όταν ο διοικητής είναι δίκαιος. Δίκαιος διοικητής. Καποδίστριας δεν αγωνίστηκε, άρα δεν ξέρει. Αυτό θέλεις να πεις. Κι όμως, προσπαθεί να μας περάσει καινούργιες ιδέες, καλών φιλελλήνων. Μη σταματάς. Μα γιατί τα κάνουμε όλα αυτά? Αυτό λέει εδώ και στην ομιλία του, το αποδεικνύει. Μου δώσατε τα χαλινάρια ενός κράτους, το οποίο η επικράτεια είναι μετρημένη στα δάχτυλα. Μια χώρα της οποίας η ελευθερία κινδυνεύει όσο να ψάρει στα δίχτυα του ψαρά. Αλλά δεν λυπάμαι, δεν απελπίζομαι. Κανείς δεν είναι έτσι πλέον. Ποιος μπορεί όμως να είναι ο σκοπός του? Ποτέ δεν κατάλαβα αυτόν τον άνθρωπο. Θέλει να φάει το κεφάλι του. Είναι βατός από τους ξένους. Και γιατί τον έβαλε? Έτοιμος. Όχι. Τι έγινε? Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πήγε στον κόπο να τα κάνει τα πάντα την αρχή. Δεν μπορεί να είναι αυτός μόνο ο πατριωτισμός. Αφού η Ελλάδα ήταν σε μαύρα χάλια. Μ' άκουσε τι λέει. Θα δεχτώ το σκύπτο του πόνου και των δακρύων. Μου το δίνει ο Κύριος. Θέλει να με δοκιμάσει. Ό,τι έχω, ζωή, περιουσία, φιλίες από την Ευρώπη, καθώς και κεφάλαια γνώσεων, τα αφιερώνω στην πατρίδα μας. Είμαι ένας από εσάς. Στο ίδιο χώμα θα αυτό, με εσάς. Είμαι πατριώτης. Ας ψώσουμε το μεγαλείο της πατρίδας, ώστε όποιος, όποτε θελήσει, δύσκολα να το ταπεινώσει. Γιατί αναρωτιέσαι? Ήταν πατριώτης, ήθελε να βοηθήσει, το έκανε. Τέλος. Τι δεν καταλαβαίνεις? Το γιατί? Και αν ήταν απλά ότι ήταν πατριώτης, το οποίο αμφισβητώ, γιατί δεν σταμάτησε όταν κατάλαβε ότι άρχισαν να συνομωτούν εναντίον του? Έρχεται σε μια χώρα με πλούσιο παρελθόν, δύσκολο παρόν και από ό,τι φαινόταν μένουν ανύπαρκτο. Θυσιάζει την καριέρα του, τη ζωή του στο εξωτερικό, δέχεται να θεμελιώσει ένα νέο κράτος, περνάει ζωή μοναχική, αφιερώνει πλέον στην Ελλάδα και ο καιρός περνάει και γνωρίζει ότι πολλοί είναι εναντίον του, όπως και ξέρει ότι πρέπει να πετύχει. Ένας λαός τραυματισμένος, πεινασμένος, βασίζεται πάνω του. Και πέτυχε. Ναι, πέτυχε. Και ποια ήταν η αμοιβή? Ίσως γι' αυτό δεν εμφανίστηκε από τότε κάποιος παρόμοιος. Για ποιο λόγο εξάλλου? Αν ξέρεις το τέλος μιας ιστορίας, θες να την μάθεις? Δεν το καταλαβαίνεις. Προσπαθούν να μας αλλάξουν. Θέλουν να μας καταστρέψουν. Μόνο εμείς ξέρουμε τι είναι καλό για αυτόν τον τόπο. Μόνο εμείς. Τελειώσαμε. Ναι, εδώ τελειώνει η ομιλία. Θέλεις να το πάμε πάλι? Το τελευταίο κομμάτι σου. Εντάξει, πάμε. Ωραία. Κατεβαίνω ως πολεμιστής εις το στάδιο, μα ως κυβερνήτης θα πολεμήσω. Η νίκη θα είναι δική μας. Αν βασιλεύει στην καρδία αν Θεός ζηλότυπος και μονάχα έστιμα ελληνικό. Ωραία. Πολύ αισιόδοξο εγώ δεν, στην ομιλία τουλάχιστον. Λογικό μου φαίνεται, αφού είχε ιδέες και πίστευε στον άνθρωπο. Δεν είναι λογικό. Την περίοδο που ακούστηκε η ομιλία αυτή, ο Καποδίστριας ήδη ήξερε ότι σχεδιάζαν το θάνατό του. Ήταν από τα τελευταία του λόγια μπροστά στον κόσμο. Άρα ήξερε ότι δεν είχε πολύ χρόνο, λες? Όχι, δεν νομίζω. Ήξερε ότι πολλοί ήθελαν να το δουν νεκρό. Αν περίμενε ότι θα γινόταν σύντομα, θα μιλούσε στον κόσμο. Για ένα πράγμα θυμώνω. Γιατί υπέγραψα να έρθει. Που να μου κοβόταν το χέρι. Δεν ζει ο άνθρωπος. Ζει το έργο του. Γιατί να νοσταλγούμε συνεχώς κάτι το οποίο δεν θα επιστρέψει? Είμαι ένας από εσάς. Στο ίδιο χώμα θα ταυτώ με εσάς. Είμαι πατριώτης. Ο καιρός περνάει και γνωρίζει ότι πολλοί είναι εναντίον του. Δεν πέθανε. Τον σκότωσαν. Και μαζί του το μέλλον. Θα πάρουμε εκδίκηση. Φυλακίζει καθαρόαιμους Έλληνες. Φυλακίζει τους πολεμιστές της ελευθερίας, όπως τον πατέρα.
Ένας Μαυρομιχάλης στη φυλακή. Αν άρεσαν αυτές οι νέες ιδέες, ένα πράγμα ευχήθηκαν. Να είναι καταραμένη η ζωή του. Και έτσι θα είναι. Να σταματούσε εκεί. Ας έσωσε τον εαυτό του. Τι σε κάνει να δεχτείς τόσο εύκολα τον τερματισμό της ζωής σου? Φυλάξε τον πατέρα μου. Σε ακουστό Πετρόπε Μαυρομιχάλη. Θα το φυλακίσω κι εγώ όμως. Σου χάρω το κελί. Μας πήρε όλη την εξουσία. Μας έβαλε να πληρώνουμε φόρους. Ποιους? Εμάς, που δώσαμε το αίμα μας για την πατρίδα. Μα ποιος νομίζει ότι είναι? Μια λύση λοιπόν. Φόνος. Διοίκηση. Όπως χύθηκε το αίμα των αγωνιστών της ελευθερίας, έτσι πρέπει να χυθεί και το δικό του. Για να παραμείνουμε ελεύθεροι. Θάνατος στο ξένο. Θάνατος στους νέους τρόπους του. Στην ιστορία, με τη δολοφονία του θα σώσουμε τη χώρα. Για το όνομά μας. Για τη γενιά μας. Γιατί? Γιατί αυτό ακριβώς αποτελεί την αιτία που κανείς παρόμοιος δεν υπάρχει. Όλοι περιμένουν αυτόν τον κάποιον που θα έρθει και θα τα κάνει όλα καλά. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όμως πως αν θέλουμε να αλλάξει κάτι, πρέπει να γίνουμε εμείς η αλλαγή αυτή. Γιατί να περιμένουμε κάποιον που θα μας τα προσφέρει όλα έτοιμα? Δεν θα υπάρξει δεύτερος Καποδίστριος, όλοι το ξέρουμε αυτό. Τουλάχιστον όχι σε τέτοια μορφή. Η αλλαγή είσαι εσύ, εγώ, οποιοδήποτε θέλει το αύριο. Και αν μας πολεμήσουν, θα εξακολουθείς να μιλάς με θάρρος? Δεν υπάρχει αν μας πολεμήσουν. Θα μας πολεμήσουν. Και αν μάθαμε κάτι σε αυτές τις πρόβες, τότε είναι αυτό. Ότι η αλλαγή φοβίζει. Και όταν κάτι φοβίζει, πρέπει να γνώμη κάποιον να εξαλειφθεί. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι θα το καταφέρουν πάντα αυτό. Ο Καποδίστριος όμως δεν βρήκε μόνο εχθρούς μπροστά του. Κατάφερε πολλά πριν πεθάνει. Δεν πέθανε. Το σκότωσα. Και μαζί του το μέλλον. Το μέλλον μας. In Athens, all the youths are crying from the gas. I'm by the hotel pool, working on a tan. People come up and ask me who I am. I say if you don't know, don't ask. Zeus laughs, but it's the gas. I say Zeus, don't ask. My lightning bolts are jolts of joy, they are joy boys from Zeus. I feed them porridge in their booster seats of knowledge, and in the cradle of democracy, the pigeons are wearing gas masks. My lightning bolts play in the elevators. They slide down the hotel banister, and Zeus throws a gas canister, and it spins around the pool. As pigeons wearing respirators steal the lightning bolts, Zeus wins them back. Oh, my bolts of joy. Oh, my darling little boys. They are lost to us. And people, they are never coming back. At night I watch them sleep and cry years of tears, and it's not the gas. People ask me how we are. We are, I say,